Λοιπόν, έχω και 1083 plus player picks. Είναι 5 από προχθές και 5 από χθες. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πήγα να διαλέξω. Επειδή δεν μου βγάζει. Ποια θέλω να επιλέξω, φαντάζομαι αυτή είναι η Γκυρέλη. Δεν μου βγάζει τα μπλε τα γύρω-γύρω. Ούτε τώρα μου το βγάζει. Τι γίνεται. Θα πάρω Miller τώρα, δεν πειράζει. Θέλω να έχω duplicate. Πάμε στο τρίτο. Από χάλια. Ντάλμαν. Οκ, εδώ έχουμε walkout, έχουμε την Πάνιος. Πάμε στο πέμπτο. Τι έγινε ρε παιδιά αυτά, γιατί έχουν γίνει τόσο χάλια. Οκ, έχουμε τουλάχιστον walkout, Ρουρτ. Έντλερ. 88. Μόνο θα βάλουμε τη μοδε season από εδώ. Τουλάχιστον έχουμε walkout που δεν έχουμε ούτε εδώ. Ο Νάνα. Να πάρω πάλι Πάνιος. Θα πάρω. Θα τη βάλω σε exchange. Και τελευταίο. Τίποτα. Οκ. Πολύ μέτρη αυτή τη φορά. Λοιπόν, έχω κραφτάρει και 40-80 plus player picks. Πάμε να δούμε αν αυτά θα μας δώσουν κάτι. Να δούμε και γενικά αν θα είναι καλύτερα από τα 81 plus. Γιατί κάποιοι μου λέγατε ότι τα 80 plus σας πάνε καλύτερα από τα 81. Εμένα τα 81 με πήραν πολύ καλά. Και από ό,τι βλέπετε με το καινούριο update, δεν φαίνεται το πλαίσιο γύρω από την επιλογή του παίχτη. Ότι αυτό το πλαίσιο που υπήρχε το μπλε νομίζω ήταν, πλέον δεν υπάρχει. Και απλά κάπως γυαλίζει η κάρτα όταν είσαι πάνω σε αυτήν. Οπότε να προσέχετε με τις επιλογές σας στα player picks. Μην κάνετε καμιά βλακιά και διαλέξετε σε κανένα καλό pick κανένα παίχτη που δεν θέλετε. Εδώ έχουμε το πρώτο walkout μετά από 8 picks. Είναι τον άλλη. Εδώ έχουμε το δεύτερο walkout. Είναι ο Λεάο μετά από 14 picks. Ραμίρες. Παρέδες κι άλλο, 88 rating, πολύ ωραία. Οκ, okay, έχουμε Έντερσον 88. Μετά από 25 picks έχουμε νομίζω 4 walkout. Μέρτινς 84. Εδώ έχουμε Team of the Season, έχουμε τα Mendy 89. Θα τον πάρω. Εντάξει, αφού τα 80 plus player picks μας έδωσαν και Team of the Season, δεν μπορώ να παραπονηθώ καν. Θέλω να πω, γενικά, εντάξει, είναι και πιο φθηνά από τα 81 plus, επειδή είναι 80 plus, δεν είναι 81. Οπότε δεν περιμένα τόσο πολλά από αυτά. Αλλά μας έδωσε ήδη Team of the Season και έχουμε βγάλει και κάμποσα walkout, 3-4, δεν θυμάμαι πόσα. Μπορεί και 5, δεν είμαι σίγουρος. Εδώ έχουμε και άλλο walkout. Το τρίτο pick από το τέλος. Έχουμε Griezmann 88. Πάμε στο πρώτο τελευταίο. Έχουμε Γκίλες ή όπως προφέρεται αυτή. Και το τελευταίο. Τίποτα, θα πάρω Ericsson. Αυτά ήταν ο picks. Δεν ήταν άσχημα. Λοιπόν, έχουμε νέα σεζόν με νέα rewards. Βλέπετε εδώ πέρα έχουμε δύο τύφο κλασικά. Έχουμε player pick. Έχουμε κάποια packs εδώ πέρα. Γενικά τα αρχικά είναι λίγο αδιάφορα. Στο level 10 έχουμε τον Teze της Eindhoven Dexiback. Και αυτός φαίνεται λίγο αδιάφορη κάρτα. Στο level 15 έχουμε Bowen σαν striker με 3 playstyle. Με 3 playstyle plus. Που δεν φαίνεται άσχημη κάρτα. Ειδικά για κάποιον που έχει ξεκινήσει πρόσφατα. Φαίνεται αρκετά καλή. Μετά έχουμε τον Mainu. Mainu, πώς λέγεται. Team of the Season Moments. Και αυτός με 3 playstyle plus. Και φαίνεται αρκετά fun to play κάρτα. Και επειδή είναι και συμπαθητικός ο παίχτης στην κανονική ζωή. Εδώ έχουμε μερικά ακόμα packs. Εδώ μας δίνει στο level 25-86 επί 3-87 επί 2. Εδώ έχουμε 85 plus player pick. Εδώ 85-87-87 επί 4. 85 επί 10 στο level 33. 83 επί 5. Οκ. Okay, στο level 35. 84 επί 10. 87 επί 5. 88 επί 3. Οκ. Okay. Και εδώ έχουμε Carlos Alberto
τον Ultimate Birthday. Α, είναι... Οκ, okay. Μάλλον έχει διαφορετικό weak foot και skill moves, φαντάζομαι. Ναι. Και έχει και 85x20 που μάλλον όλος ο κόσμος αυτό θα πάρει. Επίσης έχουμε το Team of the Season Champions Bonus, παίζει ένα από προχθές αυτό. Που πολλοί με ρωτάνε πως κάνω τα κόκκινα, από εδώ πέρα τα κάνω. Με objectives και αυτά σου δίνει ένα Evolution, σου δίνει και ένα δεύτερο που είναι το Pro. Άμα κερδίσει 70 match στο Ultimate Team, στο Champions Finals, ναι. Σε 40 μέρες, δηλαδή σε 5 Weekend League, κάτι τέτοιο, υπολογίζω. Επίσης βγήκε Guaranteed πακέτο Team of the Season, που νομίζω είναι λίγο ακριβό. Ζητάει 86 rating ομάδα, αν δεν κάνω λάθος, ναι. Και θέλει και ένα Team of the Season. Προδώσουμε τώρα 86 ομάδα για να πάρουμε κάνανε ντούπλι και το 88-89. Εγώ το κάνω βέβαια. Θα το κάνω μάλλον. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε claim τα rewards από τα rivals. Είναι τα ίδια όπως κάθε άλλη εβδομάδα. Είμαστε Elite Division. Θα πάρω τα untradeable, τα οποία μάλλον τα packs θα τα κρατήσω για την Παρασκευή, για την Team of the Season της Premier League. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε και τα 83x10. Χρυσό είναι. Γαλλία, CDM, τίποτα. Νομίζω είναι η Unreal 85. Ναι, πολύ κακό. Πάμε ανοίξουμε άλλο ένα. Εδώ έχουμε Team of the Season, Ισπανία, Striker. Α, είναι πάλι ο Μούχικα. Και δεν έχουμε κι άλλο Walkout. Όπως μου φέρετε αυτό, δεν ξέρω, Μούχικα, δεν ξέρω, Μούτζικα. Κακό κι αυτό. Λοιπόν, έκανα και το SBC με τον Guaranteed του Team of the Season Pack. Αυτό δεν ανοίξω τώρα γιατί είναι μόνο live cards, όποτε και να το ανοίξεις. Δεν είναι σαν αυτό που είναι από τα objectives, μπορεί να είναι από οποιαδήποτε Team of the Season. Αυτό το κρατήσω για την Premier League. Μήπως έχει κάποιον της Premier League, μπορεί και πάλι να έχει κάποιον Team of the Season live. Οπότε, πάμε να ανοίξουμε αυτό. Είναι μπλε το flare. Είναι για την νη. Α, εννοώ τα Μέντι. Οκ, είναι κάτι διαφορετικό. Βέβαια τον έχω βγάλει τον Οταμέντι. Τον έχω tradable. Τον έβγαλα από ένα small gold players pack, κάτι τέτοιο. Αλλά τουλάχιστον είναι κάτι διαφορετικό. Εδώ, βλέπετε. Και είναι και φθηνός. Θα τον κρατήσω βέβαια γιατί μπορεί να πάρει upgrade. Και μπορώ να τον πουλήσω όταν μου χρειαστώ τα coins.